Shed our skin, we'll walk the other side. We'll brace for it and conquer everything. And conquer everything. Η εταιρεία κοσμημάτων Τριάντος εδώ και 40 χρόνια δημιουργεί κοσμήματα διαμφισβήτητης υπεροχής σε κίτρινο και λευκό χρυσό 14 και 18 καρατίων, με ή χωρίς πολύτιμους λίθους, άριστης ποιότητας, με πρωτοτυπία και λάμψη. Μας παρουσιάζει σήμερα τη νέα εντυπωσιακή συλλογή σταυρών Spring 2014 που ικανοποιεί κάθε σας ανάγκη και επιθυμία, αφού κάθε κόσμημα παρουσιάζει ένα μείγμα αισθητικής, μοναδικότητας, άψογου φινιρίσματος και πολυτέλειας. Αναζητήστε στον κρίκο των κοσμημάτων την επωνυμία Τριάντος και τη γραπτή εγγύηση ποιότητας των πολύτιμων υλικών και της κατασκευής αρτιότητας που συνοδεύει κάθε δημιουργία της εταιρείας. Τα κοσμήματα Τριάντος διατίθενται σε επιλεγμένα κοσμηματοπωλεία σε όλη την Ελλάδα. Επικοινωνήστε με την εταιρεία στο τηλέφωνο 210 22 22 698 για να σας κατευθύνουν στο πλησιέστερο σε εσάς κατάστημα. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.triandos.gr. Take me to an alternate world, alternate day, alternate